Σαν σήμερα. 14 Δεκεμβρίου 1911. Ο πρώτος άνθρωπος που φτάνει στον νότιο μαγνητικό πόλο. Ο νότιος πόλος, γνωστός και ως Ανταρκτική, έχει έκταση όσο 1,3 φορές η Ευρώπη. Το 98% της επιφάνειας του καλύπτεται από πάγο με μέσο πάχο στα 2 χιλιόμετρα. Εκεί είναι συσσωρευμένο το 90% των παγκόσμιων αποθεμάτων γλυκού νερού με τη μορφή πάγου και χιονιού. Η χαμηλότερη καταγεγραμμένη θερμοκρασία στην Ανταρκτική είναι οι 93 βαθμοί Κελσίου υπό του μηδενός, ενώ η υψηλότερη καταγράφθηκε το 2020 αγγίζοντας τους 21 βαθμούς Κελσίου πάνω από το μηδέν. Σύμφωνα με την παράδοση των Μαορί, ο πρώτος άνθρωπος που έφτασε στην Ανταρκτική ήταν ένας Πολυνήσιος εξερευνητής από τη Ραροτόγκα τον 7ο αιώνα μετά Χριστόν. Ο πρώτος που αντίκρισε από μακριά την ηπειρωτική χώρα της Ανταρκτικής ήταν ο Εσθονός Φον Μπέλιγχάουζεν το 1820. Επιβεβαιωμένα ο πρώτος που έφτασε στην Ανταρκτική ήταν ο Αμερικανός κυνηγός φωκιών Κούπερ το 1853. Ο Νορβηγός Ρόαλντ Άμουντσεν, που ήταν το τέταρτο παιδί μιας οικογένειας εφοπλιστών και καπεταναίων, σπούδαζε ιατρική κατ' επιθυμία της μητέρας του, η οποία δεν ήθελε το μικρό της παιδί να κινδυνεύσει στις θάλασσες όπως όλη η υπόλοιπη οικογένειά της. Όμως όταν εκείνη πέθανε, ο 29χρονος Άμουντσεν εγκατέλειψε το πανεπιστήμιο. 4 χρόνια αργότερα θα συμμετείχε στο πρώτο του εξερευνητικό ταξίδι στον Νότιο Πόλο που διήρκεσε από το 1897 έως το 1899. Μέλος αυτής της αποστολής ήταν και ο Αμερικανός γιατρός Φρέντερικ Κουκ, ο οποίος μία δεκαετία αργότερα θα ήταν ο πρώτος άνθρωπος που θα έφτανε στον βόρειο μαγνητικό πόλο της Γης, σύμφωνα με τους δικούς του ισχυρισμούς. Όμως το πλοίο της ομάδας του Άμουντσεν εγκλωβίστηκε για 13 μήνες στους πάγους της Ανταρκτικής και τα περισσότερα μέλη του πληρώματος έχασαν τα λογικά τους μέχρι να διασωθούν. Από το 1903 έως το 1906 ο Άμουντσεν ηγήθηκε της πρώτης αποστολής που διέσχισε με επιτυχία το βορειοδυτικό πέρασμα από την Αμερική στην Ασία μέσω του Αρκτικού κύκλου. Τον Ιούνιο του 1910 ο Άμουντσεν ξεκίνησε και πάλι για την Ανταρκτική. Έτσι σαν σήμερα πριν από 112 χρόνια, έχοντας διασχίσει περισσότερα από 3.000 χιλιόμετρα μέσα στη παγωμένη έρημο, ο Άμουντσεν ήταν ο πρώτος άνθρωπος που έφτασε στον νότιο μαγνητικό πόλο της Γης. Σε απόσταση αναπνοής ακολουθούσε ο ανταγωνιστής του, ο Βρετανός Ρόμπερτ Σκοτ, μαζί με την ομάδα του. Η αποστολή του Σκοτ έφτασε στον νότιο μαγνητικό πόλο της Γης 34 ημέρες μετά από τον Άμουντσεν, αλλά δεν κατάφερε να επιστρέψει. Ο Άμουντσεν συνέχισε τις εξερευνήσεις του τα επόμενα χρόνια. Το 1918 επιχείρησε ανεπιτυχώς να διασχίσει το βορειοανατολικό πέρασμα της Αρκτικής, αλλά το πλοίο του εγκλωβίστηκε στις νήσους της Νέας Σιβηρίας, ενώ ο ίδιος υπέστη κάταγμα στο χέρι και δέχθηκε επίθεση από πολικές αρκούδες. Από το 1923 ξεκίνησε τις προσπάθειές του να καταστεί ο πρώτος άνθρωπος που αποδεδειγμένα θα έφτανε στον βόρειο μαγνητικό πόλο χρησιμοποιώντας ένα αέριο μέσο. Τελικά πέτυχε τον σκοπό του 3 χρόνια αργότερα. Στις 18 Ιουνίου 1926 ο Άμουντσεν μαζί με μία πενταμελή ομάδα, ενώ πετούσαν σε μία αποστολή διάσωσης στην Αρκτική, το αεροσκάφος του συνετρίβη σε άγνωστο σημείο από άγνωστη αιτία. Πιθανολογείται ότι κατέπεσε κάπου στη θάλασσα του Μπάρεντς. Οι σωρός του Άμουντσεν όπως και των συντρόφων του δεν βρέθηκαν ποτέ.